βρίσκεται στον Ιαννό. Η αλυσίδα πολιτισμού Ιαννός και οι εκδόσεις Παπαζήση παρουσιάζουν το βιβλίο του Γιώργου Οικονόμου με τίτλο «Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση, η διοικητική μηχανική της Ευρωπαϊκής Ένωσης». Για το βιβλίο θα μιλήσουν Σπύρος Μπλαβούκος, καθηγητής στο Τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, διευθυντής του μεταπτυχιακού προγράμματος στις διεθνείς διαπραγματεύσεις. Στέλλα Λαδί, αναπληρώτρια καθηγήτρια, Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας στο Πάντιο, καθηγήτρια στο Queen Mary University of London. Λάμπρος Μπαμπαλιούτας, επίκουρος καθηγητής Δημόσιας Διοίκησης στο Πάντιο, δικηγόρος Παραρείο Πάγο. Και ο Γιώργος Οικονόμου, δόκτωρ Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης στο ΕΚΠΑ. Σας ενημερώνουμε ότι το βιβλίο πωλείται δεξιά σας στο Μουσικό Ιαννό. Αμέσως μετά το τέλος της εκδήλωσης, ο κύριος Οικονόμου θα το υπογράψει για σας. Και επίσης η εκδήλωσή μας μεταδίδεται ζωντανά μέσω live stream από το κανάλι μας στο YouTube. Ο λόγος στον κύριο Μπλαβούκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε αυτήν την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση ενός βιβλίου που ως θεματολογία και ως ευρύτερη θεματική ομολογούμε είναι ένα από τα πιο δύσκολα θεματικά πεδία. Οι παρικούντες εν τη Ιερουσαλήμ που γνωρίζουν κάποια πράγματα για το πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιλαμβάνονται πρώτα απ' όλα ότι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση κάπως έχει χάσει τον βαθμό έλξης και την ελκυστικότητά της στο ευρύτερο ακροατήριο, αλλά πόσο μάλλον η διοικητική της υπηρεσία, οι διοικητικές της υπηρεσίες, οι οποίες σε τελική ανάλυση κινούνται κάτω από το ραντάρ της επικαιρότητας. Ένα από τα αγαπημένα μου χόμπι είναι αυτό που λέμε το myth-busting, το να προσπαθείς να διαλύεις τους μύθους που υπάρχουν γύρω από την ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Ένας από τους πιο προσφυλείς μύθους σε όσους ασχολούνται με επικριτική κυρίως ματιά για το θέμα αυτό της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, είναι το τεράστιο γραφειοκρατικό τέρας των Βρυξελών. Αν λοιπόν θέλετε να μάθετε κάποια πράγματα για την ευρωπαϊκή διοικητική μηχανική και για το πώς στην πραγματικότητα κάτι τέτοιο δεν ισχύει, και αν θέλετε πραγματικά να αρθρώσετε έναν ολοκληρωμένο λόγο, μια επιχειρηματολογία εναντίον αυτού του μύθου, νομίζω ότι αυτό το βιβλίο θα συμβάλλει πάρα πολύ στη σκέψη σας και θα σας δώσει πάρα πολλά επιχειρήματα. Πρόκειται για ένα βιβλίο το οποίο κάνει μια εμβριθή και σε βάθος ανάλυση του θέματος, και για το βιβλίο αυτό νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα ζητώντας από τον ίδιο τον συγγραφέα να μας παρουσιάσει το κίνητρο. Τι τον όθησε να γράψει ένα βιβλίο? Είναι ένα δύσκολο θέμα, πολύ δύσκολο θέμα. Οπότε σε πρώτη φάση εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Οικονόμου γιατί η διοικητική μηχανική της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης, τι είναι αυτό που σας τράβηξε στο θέμα αυτό, και αργότερα, δίνοντας το λόγο στους εκλεκτούς προσκεκλημένους στην συμπαρουσίαση αυτή, να αναδείξουμε την πολιτική σημασία ενός διοικητικού μηχανισμού. Γιατί, ξέρετε, πολλές φορές περιορίζεται η αντίληψή μας ότι η διοίκηση δεν έχει πολιτικό ρόλο. Η διοίκηση είναι φύση πολιτική. Οπότε θα πρέπει να συζητήσουμε και για τις πολιτικές προεκτάσεις αυτών των συγκεκριμένων εξελίξεων που λαμβάνουν χώρα. Οπότε, δίνω πρώτα το λόγο στον κύριο Οικονόμου, σύντομα να μας παρουσιάσει τα κίνητρά του και το βασικό του έβριμα, αν θέλετε να το πούμε έτσι, από το βιβλίο αυτό, και εν συνεχεία το λόγο στους εκλεκτούς παρουσιαστές. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πλαβούκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς όλες και όλους σας για την παρουσία σας σήμερα εδώ στην εκδήλωση. Το βασικό κίνητρο ήταν καταρχάς αναζητούσαμε όταν κάναμε τη διδασκαλία στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Διεθνών Σχέσεων στην Κόρινθο, στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, αναζητούσαμε κάποιο σύγγραμμα το οποίο να έχει συνάφεια σχέση με μια διοίκηση που είναι σχετικά άγνωστη ως αρκετά άγνωστη, θα έλεγα, προκειμένου να υποστηρίξουμε τις ανάγκες του μαθήματος. Σιγά σιγά αρχίσαμε να διαπιστώνουμε ότι δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο στη βιβλιογραφία, ακόμη, όχι μόνο στην ελληνική, αλλά ακόμη και σε διεθνές επίπεδο, σε ευρωπαϊκό. Κάποια συγγράμματα που υπήρχαν ήταν σχετικά παλιά και η διοικητική οπτική που θα θέλαμε εμείς να δούμε, δηλαδή κάποιες βασικές προδιαγραφές του μοντέλου οργάνωσης και λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Δημόσιας Διοίκησης, ήταν πολύ δύσκολο να καταλήξουμε να δούμε πώς ακριβώς δουλεύουν, πού υπάρχουν, αν υπάρχουν. Οπότε κάτι σχετικό δεν υπήρχε. Αυτό λοιπόν που επιχειρήσαμε να κάνουμε, που επιχειρήθηκε να γίνει, ήταν και με τη συνδρομή των φοιτητών και φοιτητριών του τμήματος τότε, να θέσουμε ερωτήματα. Τι είναι η γραφειοκρατία των Βρυξελών? Πώς συγκροτείται η γραφειοκρατία αυτή? Πώς συγκροτείται η ευρωυπαλληλεία?
η αντίστοιχη δηλαδή δημόσια διοίκηση, οι αντίστοιχες διοικητικές δομές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο διοικητικός μηχανισμός που υποστηρίζει την εφαρμογή, το σχεδιασμό, την υλοποίηση δημόσιων πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί λοιπόν ξεκινήσαμε θέτοντας ερωτήματα. Τι μπορεί να είναι αυτό το έχουμε ακούσει επίσης ως γραφειοκρατικό τέρας των Βρυξελών, ευρωυπαλληλεία, ευρωδημοσιοϊπαλληλεία, δημόσια διοίκηση Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενωσιακή διοίκηση από διάφορες οπτικές, με διαφορετικούς χαρακτηρισμούς. Σιγά σιγά λοιπόν θέλουμε να δούμε στοιχεία που συνδέονται με το ανθρώπινο δυναμικό, με τη διοικητική δομή, με τις διοικητικές δομές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη διοικητική συνιστόσα δηλαδή αναζητούσαμε με άλλα λόγια, και όχι τόσο πολύ το πολιτικό στοιχείο για το οποίο υπάρχουν συγγράμματα, έχουν υπάρξει εξαιρετικές μελέτες, άρθρα, κείμενα, οπότε εκεί εστιάσαμε λίγο στο κομμάτι το διοικητικό. Ποια είναι αυτή η διοικητική συνιστόσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τι ρόλο έχει σε ό,τι αφορά τη διαδικασία ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, σε τι βαθμό είναι ενεργή, μπορεί να επηρεάσει σε ορισμένο βαθμό, σε μεγάλο βαθμό, καθόλου ενδεχομένως τις πολιτικές διεργασίες, τις πολιτικές δημόσιες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νομίζω το ανέφερε ήδη, το υπενήχθηκε ο κ. Βλαβούκος. Το λέμε και με διαφορετικά λόγια. Η διάκριση, ο διαχωρισμός ανάμεσα στη διοίκηση και στην πολιτική είναι κάτι που απασχολεί και τον επιστημονικό αντίστοιχο κλάδο εδώ και δεκαετίες, πάρα πολλά χρόνια, από το άρθρο του Wilson, για παράδειγμα, αν διακρίνονται αυτά τα δύο. Γνωρίζουμε όμως από την άλλη πλευρά ότι βεβαίως και η διοίκηση έχει συμμετοχή, να το πω πολύ πρακτικά, από το να συγγράψει ένα υπόμνημα, ένα υπηρεσιακό σημείωμα, να παράσχει κάποιες οδηγίες, να ενημερώσει την πολιτική ηγεσία. Είτε αυτή η πολιτική ηγεσία βρίσκεται σε ένα υπερεθνικό όργανο όπως είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ή σε ένα διακυβερνητικής φύσεως θεσμικό φορέα όπως είναι το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε κάθε περίπτωση, λοιπόν, ερωτήματα που συνδέονται με τη γραφειοκρατία, με τη δημοσιοϊπαλληλεία, με το πώς διοργανικά συνεργάζεται η γραφειοκρατία της Ένωσης, αποτέλεσαν τον πυρήνα της σκέψης. Εκτός από το ανθρώπινο δυναμικό, παράλληλα, μας έκανε έτσι, όταν αρχίσαμε να ψάχνουμε τι και πώς, για να υποστηρίξουμε το μάθημα, ο πληθωρισμός που υπάρχει γύρω από θεσμούς, διοικητικές δομές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες ξεφεύγουν σχετικά από το ραντάρ ή τέλος πάντων δεν είναι τόσο γνωστές. Να αναφέρω ένα παράδειγμα, ας πούμε, που είναι και επίκαιρο, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Τι είδους θεσμός είναι, ποια είναι τα όρια της αρμοδιότητάς του, πώς υποστηρίζεται διοικητικά από πίσω. Και πάλι κοιτώντας τη διοικητική συνιστόσα, ανακαλύψαμε, βλέποντας δηλαδή σιγά σιγά, ότι υπάρχει ένας μεγάλος πληθωρισμός ευρωπαϊκών οργανισμών, όπως λέμε, ενωσιακών οργανισμών, τα EU agencies στα περίφημα, τα λεγόμενα, όπου εκεί επιτελούν ένα πολύ συγκεκριμένο ρόλο, έχουν ένα συγκεκριμένο λόγο ύπαρξης και πολύ ενδιαφέρον έχει και το πολιτικό στοιχείο από πίσω, πώς παράγεται, πώς συγκροτούνται αυτά, πώς εκκινεί η δημιουργία τους, όπου εκεί βλέπαμε να υπάρχει μια διαφορετική προσέγγιση από θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς την πρόκριση πολιτικών ή μη επιλογών. Προς μια κατεύθυνση, για παράδειγμα, ήθελε να συσταθεί κάποιο θεσμικό, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ένας ευρωπαϊκός οργανισμός για θέματα, για παράδειγμα, τεχνολογίας. Προς μια άλλη κατεύθυνση ήθελε η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Το Συμβούλιο πάλι είχε διαφορετική οπτική. Επομένως, και οι πολιτικές διεργασίες πίσω από την σύσταση, ίδρυση τέτοιων φορέων, όπως είναι οι ευρωπαϊκοί οργανισμοί, και αυτό ήταν ένα αντικείμενο προβληματισμού. Και μία τελευταία παρατήρηση για να δώσω και το λόγο στους ομιλητές. Μας ενδιέφερε σιγά-σιγά να δούμε, δεν το κάναμε βέβαια, δεν ήταν αυτός ο σκοπός, αλλά κατατέθηκε ως σκέψη, υπάρχει ως σκέψη στο βιβλίο, αν υπάρχει δυνατότητα συγκρότησης αυτού που λέμε πλέον, που βρίσκουμε στη βιβλιογραφία, ως πολυεπίπεδη διοίκηση. Όχι πολυεπίπεδη διακυβέρνηση που είναι κάτι διαφορετικό, ως πολυεπίπεδη διοίκηση. Τι είναι αυτό που ξεκίνησε ως ευρωπαϊκός διοικητικός χώρος, σήμερα υπάρχει ως πολυεπίπεδη διοίκηση και αν εκεί μπορούν τα κράτη-μέλη, και αρχίσαμε να φεύγουμε λίγο από την υπερεθνική γραφειοκρατία, από μια γραφειοκρατία δηλαδή που μπορεί να παρέμβει σε δημόσιες πολιτικές, έχει υβριδικά χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα να επιβάλλει πρόστιμα. Δεν υπάρχει διεθνής άλλη
γραφειοκρατία που μπορεί να έχει αρμοδιότητα επιβολής διοικητικών προστήμων. Και αναφέρομαι στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για παράδειγμα, η οποία μπορεί να επιβάλλει πρόστιμα στο πεδίο πολιτικής του ανταγωνισμού. Οπότε εκεί αρχίσαμε να βλέπουμε αν υπάρχουν σε εθνικό επίπεδο πλέον περάσαμε, είναι και το μόνο κεφάλαιο το τελευταίο που εξετάζουμε αυτή τη διάδραση υπερεθνικού-εθνικού, αν υπάρχει λόγος, ρόλος για δήμους, περιφέρειες και υπερεθνικούς φορείς να συνεργάζονται, να υπάρχουν ζυμώσεις, να υπάρχουν περιθώρια επιρροής. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει επίδραση από πάνω προς τα κάτω, όπως λέμε, δηλαδή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η ενωσική γραφειοκρατία. Οι αποφάσεις των οργάνων των θεσμικών που επικυρώνονται από τα θεσμικά όργανα της Ένωσης, είτε από τους συνομοθέτες, δηλαδή από το Συμβούλιο και το Κοινοβούλιο, αλλά από κάποιον πρέπει να υλοποιηθεί αυτή η απόφαση. Αν είναι κάποια οδηγία για κάτι συγκεκριμένο, από το Δήμο, από την περιφέρεια, ελληνική, γερμανική, ισπανική, οτιδήποτε, από την εθνική διοίκηση, έτσι προφανώς. Αυτό επίσης είναι κάτι που μας προβλημάτισε, αλλά εκεί οφείλω να παραδεχθώ ότι υπάρχει πεδίο δόξη λαμπρό για να συνεχιστεί η έρευνα. Ούτως ή άλλως είναι ένα κομμάτι που είναι αρκετά καινούριο. Αυτά σε γενικές γραμμές από μένα, οπότε κύριε Πουλαβούκου. Καταλάβατε τι έκανε ο κύριος Οικονόμου τώρα, έτσι. Μας προετοίμασε για την συνέχεια, το volume 2 του βιβλίου του, που θα είναι ακριβώς η ανίχνευση των σχέσεων μεταξύ της τοπικής και της εθνικής και της υπερεθνικής, αυτό το επίπεδο διοικητικής διάδρασης. Οπότε το πιάσαμε το μήνυμα, κύριε Οικονόμου. Τώρα να στραφώ στην κυρία Λαδί, η οποία θα δώσει τη δική της οπτική γωνία και για το περιεχόμενο του βιβλίου, αλλά περισσότερο για αυτή την ιδιαίτερη σχέση μεταξύ διοίκησης και πολιτικής. Κύριε Λαδί. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς να ευχαριστήσω τον Γιώργο, τον Οικονόμου, να το πούμε όλο το όνομα, μιας και είναι σήμερα παρουσιάζουμε το βιβλίο του για την πρόσκληση. Είναι ένας εξαιρετικός συνάδελφος που γράφει πάντα με πολύ καλή τεκμηρίωση και άρθρα επίπεδου πραγματικά πάρα πολύ σημαντικά, πάρα πολύ καλό επίπεδο, και αυτό βγήκε και στο βιβλίο. Οπότε, χωρίς καν να έχω δει το βιβλίο, όταν μου είπαν θέλω να το παρουσιάσω, είπα με τα χαράς, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα μου αρέσει και άρα σίγουρα θα πω θετικά πράγματα. Και φυσικά τις εκδόσεις Παπαζής, που πάντα μας φιλοξενούν και σαν συγγραφείς και σαν παρουσιαστές. Είναι λοιπόν ένα καλογραμμένο βιβλίο με μια εξαιρετική τεκμηρίωση. Δηλαδή δεν είναι ότι περιγράφει απλά τι συμβαίνει. Έχουν κάνει έρευνα από πίσω για να μας δώσουν δεδομένα. Πόσο μεγάλος είναι ο δημόσιος τομέας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς συγκρίνεται, οι πίνακες που έχει μέσα στο βιβλίο και τα διαγράμματα, και μόνο αυτά να ξεφυλίσετε αν είσαστε κουρασμένοι και δεν θέλετε να διαβάσετε όλο το κείμενο, ήδη θα μάθετε πάρα πολλά. Έχει επίσης ανάλυση και μια θεωρητική υπόσταση στο βιβλίο. Δεν σταματάει δηλαδή απλά στο να περιγράψει και να δώσει δεδομένα. Τα συνδέει με τα μοντέλα διοίκησης που ξέρουμε για την δημόσια διοίκηση και προσπαθεί να μας πει πού η ευρωπαϊκή δημόσια διοίκηση πηγαίνει. Δηλαδή είναι ένα βεμπεριανό μοντέλο, είναι ένα μοντέλο πιο κοντά στο νέο δημόσιο management και βρίσκει σε κάθε διαφορετικό κεφάλαιο και αναλόγως με το τι συζητάει, πού βρισκόμαστε. Άρα έχει ενδιαφέρον και για τους επιστήμονες. Είναι ένα χρήσιμο εγχειρίδιο σίγουρα για τους φοιτητές μας. Σίγουρα θα το χρησιμοποιήσουμε στα μαθήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά είναι και για το ευρύτερο κοινό, καθώς ακριβώς κάνει αυτή την απομυθοποίηση της γραφειοκρατίας των Βρυξελών. Δηλαδή, βέβαια θα μου πείτε πρέπει να ενδιαφέρεται κάποιος να διαβάσει και να απομυθοποιήσει, αλλά αν υπάρχει ένα μικρό ενδιαφέρον ή θέλετε επιχειρήματα για αυτή την απομυθοποίηση, αυτό το βιβλίο το κάνει αυτό με εξαιρετικό τρόπο. 5 είναι τα κεφάλαια, έτσι έχει μια θεωρητική και ιστορική πλαισίωση της Ευρωπαϊκής Δημόσιας Διοίκησης, μετά συζητάει τους πιο βασικούς θεσμούς και τι διοικητική υποστήριξη έχουν, δηλαδή την Επιτροπή, το Συμβούλιο και το Κοινοβούλιο. Προχωράει στο πάρα πολύ σημαντικό των οργανισμών που ανέφερε πριν και εκείνος, των agencies, δηλαδή όλων αυτών των καινούριων οργανισμών που δεν ανήκουν στη βασική διοίκηση, αλλά μπορούν να κάνουν πολύ περισσότερα και πολύ σημαντικά. Ένα ήταν αυτό που ζήσαμε την εποχή της πανδημίας, το κέντρο που μας έδινε όλα τα δεδομένα. Υπάρχει το αντίστοιχο κέντρο για το κλίμα. Υπάρχουν κέντρα τέτοια που εμείς μπορεί να μην τα συνειδητοποιούμε ότι ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά ανήκουν. Και τα αναλύει, όπως και κάνει και μια κριτική συζήτηση του τι σημαίνει να έχουμε τέτοιες δομές εκτός της κλασικής διοίκησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Μετά έχουμε ένα κεφάλαιο που εστιάζει στο ανθρώπινο δυναμικό και ακριβώς πώς γίνονται οι διαδικασίες. Εκεί, αν κάποιος φοιτητής μας ενδιαφέρεται να δώσει τους διαγωνισμούς, θα έχει μια πολύ καλή εικόνα του πώς γίνονται οι προσλήψεις, τι δυνατότητες υπάρχουν. Δεν το κάνει με αυτόν τον τρόπο, το κάνει με έναν επιστημονικό τρόπο, αλλά εγώ διαβάζοντάς το ένιωσα ότι εδώ θα παραπέμπω τους φοιτητές μου, άμα με ρωτάνε πώς μπορώ να κάνω ένα διαγωνισμό για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τι διαγωνισμοί υπάρχουν. Και τέλος είναι η πολυεπίπεδη διοίκηση που ήδη συζήτησε και νομίζω ότι είναι και ένα ερευνητικό ενδιαφέρον του κύριου Οικονόμου και γι' αυτό το άφησα και για το τέλος, για να μας προειδεάσει, όπως είπε και ο κύριος Βλαβούκος, για τα επόμενα βήματά του. Και όπως έλεγα και στην αρχή, όλα αυτά τεκμηριώνονται και εμπειρικά, αλλά αναλύονται κιόλας με μια κριτική σκοπιά. Τώρα, ποια σημεία κράτησα και θεώρησα ότι θα είχε ενδιαφέρον να μοιραστώ μαζί σας. Πρώτα απ' όλα, την ανομοιομορφία της διοίκησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, κάποιοι φορείς, ας πούμε, η Επιτροπή, έχει πάρα πολύ διοικητική υποστήριξη. Κάποιοι άλλοι, που είναι πάρα πολύ σημαντικοί πολιτικά, όπως το Συμβούλιο, δεν έχουν τόσο μεγάλη διοικητική υποστήριξη. Αυτό όλο το αναλύει και με στοιχεία και είναι κάτι που ίσως να μην το συνειδητοποιούμε. Δηλαδή, μιλάμε για αυτή την τεράστια γραφειοκρατία. Κυρίως η Επιτροπή έχει το κόσμο και υπάρχει λόγος που τον έχει το κόσμο. Τα άλλα όργανα μοιάζουν με τους διεθνείς οργανισμούς όπως τους ξέρουμε, δηλαδή δεν έχουν κάποια τρομερή γραμματεία. Παρότι έχουν να κάνουν και αυτά πολύ σημαντικό έργο και έχουν πολύ μεγαλύτερο όγκο δουλειάς από ότι οι άλλοι διεθνείς οργανισμοί. Μετά έχει αναφέρει και αναλύσει διάφορα σημεία του βιβλίου αυτή τη συνεχή προσπάθεια βελτίωσης της λογοδοσίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που μπορεί να γίνει μέσω της διοίκησης, αλλά δηλαδή πόσοι μηχανισμοί ελέγχου υπάρχουν, πώς αρκούν οι μηχανισμοί ελέγχου, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πώς μπορεί να ελέγχει και αυτό τη διοίκηση, δηλαδή να μην είναι μόνο διοικητική έλεγχη, αλλά να είναι και πολιτική. Το οποίο είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ιστορία στην πραγματικότητα, γιατί αυτό που ίσως δεν συνειδητοποιούμε είναι ότι όλα αυτά τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έρχονται ποτέ σε επαφή άμεσα με το πολίτη, παρά μόνο σε πολύ λίγες περιπτώσεις. Στο γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου εδώ, με τις εκδηλώσεις που κάνει, ας πούμε, ή πολύ λίγοι οργανισμοί βλέπουν τους πολίτες. Είναι μόνοι τους εκεί στις Βρυξέλλες, οπότε και εμείς περιμένουμε μεγαλύτερη λογοδοσία, αλλά και αυτοί δυσκολεύονται να πείσουν ότι όντως λογοδοτούν και εγώ νομίζω ότι χάνουν και την επαφή τους με τον πολίτη. Δηλαδή, θέλω να είμαι θετική και να μείνω στο θετικό αφήγημα για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά η αλήθεια είναι ότι η συνεργασία με τους υπαλλήλους πολλές φορές διαφόρων οργάνων της Επιτροπής σε κάνει να νιώθεις ότι κάπως έχουν απομονωθεί και αυτοί. Οπότε, παρότι η λογοδοσία μπορεί τυπικά να οργανώνεται πάρα πολύ ωραία, πρέπει να κάνουμε και άλλα πράγματα για να δούμε πώς θα είναι πιο κοντά στο πολίτη, πώς θα συναντιούνται πιο συχνά με τον πολίτη, έτσι ώστε να θυμούνται κιόλας το λόγο για τον οποίο πρέπει να λογοδοτούν. Αυτό το αναλύει σε διάφορα σημεία του βιβλίου και νομίζω ότι είναι και πολύ βασικό. Μετά μας θυμίζει ότι το μέγεθος της ευρωπαϊκής διοίκησης είναι πολύ μικρό σε σχέση με αυτή των κρατών μελών. Και αυτό είναι πάλι σημαντικό για αυτή την απομυθοποίηση που συζητάμε. Δηλαδή δεν είναι κάποια τεράστια διοίκηση, το οποίο φυσικά είναι λογικό, γιατί δεν προσφέρει και υπηρεσίες, όπως λέγαμε, άμεσα στο πολίτη. Δεν έχουμε εκεί ούτε νοσοκομεία, ούτε δασκάλους, ούτε front desk, όπως έχουμε στην διοίκηση την εθνική. Άρα είναι λογικό να είναι μικρότερο, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο το θυμόμαστε και το συνειδητοποιούμε. Οπότε μας δίνει πολύ καλά τους αριθμούς και πώς έχουν μέσα στα χρόνια εξελιχθεί οι αριθμοί μέσα στα διάφορα όργανα και στην διοίκηση. Το κεφάλαιο για τα agencies, για τους οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εκεί μπορούμε να πούμε και άλλα, γιατί αυτοί οι οργανισμοί ουσιαστικά μπαίνουν σε λειτουργία όταν δεν μπορούμε να έχουμε πολιτικό κονσένσους για μια νέα πολιτική, για μια αναθεώρηση συνθηκών ή για κάτι καινούριο. Οπότε εκεί αναγκάζεται να βρει αυτό το τέχνασμα ουσιαστικά, να βρουν αυτό το τέχνασμα οι θεσμοί, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και να δημιουργήσουν ένα καινούριο οργανισμό. Που όμως πολλές φορές δίνει τρομερή όθηση σε κάποιες πολιτικές που δεν θα την είχαμε αν δεν είχαμε αυτούς τους οργανισμούς. Κάποιοι δεν είναι τόσο δραστήριοι, μπορεί να είναι λίγο σε ύπνωση, αλλά οι περισσότεροι έχουν μια σημαντική δράση.
νομίζω, ναι, εδώ μόνο για να πάω και στο κομμάτι πάλι το πολιτικό, στη δουλειά που κάνουμε για τις κρίσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί μία παρατήρηση που πολύ συχνά κάνουμε και το έχω γράψει πολλές φορές είναι ότι βρίσκουν τις λύσεις οι πολιτικοί και τώρα μες στο κορονοϊό, όπως ας πούμε για το Ταμείο Ανάκαμψης, βρήκαμε τις λύσεις έτοιμες στο σιρτάρι. Τις λύσεις έτοιμες στο σιρτάρι είναι αυτό που αναλύει ο Γιώργος στο βιβλίο του, δηλαδή ποιο είναι το σιρτάρι. Είναι πραγματικά εκεί μέσα στην διοίκηση και όπως μας την περιγράφει αυτές οι λύσεις. Άρα δεν είναι απλά ότι είναι μια γραφειοκρατική διαδικασία, είναι και η μνήμη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι αυτό που πολλές προσφέρει τη λύση σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Και πάλι θέλω να πω συγχαρητήρια και να παροτρύνω να συνεχιστεί αυτή η δουλειά σε βάθος ίσως μελέτες συγκεκριμένων μερών της διοίκησης, ίσως συγκεκριμένων οργανισμών, κάποια άρθρα που θα μπορούσαν τώρα που υπάρχει όλο το υπόβαθρο να μπει κανείς πιο σε βάθος και να πει θα αναλύσει αυτό το agency, γιατί νομίζω ότι έχει κάτι να μας πει για την Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση. Αυτό θα μπορούσε να γίνει τώρα που υπάρχει βάση σε βιβλίο. Και θα έλεγα ότι αυτό το βιβλίο, αυτό που εγώ θα έκανα άμεσα μετά, θα ήταν να διατυπώσω προτάσεις πολιτικής προς τις Βρυξέλλες. Γιατί τα έχει πει όλα. Δηλαδή τα έχετε αναλύσει όλα και τώρα μένει να πει κανείς, γιατί δεν νομίζω ότι θα το διαβάσουμε, είναι και στα ελληνικά, αλλά στα αγγλικά, μια πολύ ωραία, έτσι, θα μπορούσε να δώσει κανείς κάποιες προτάσεις τώρα που έχει τόσο καλή γνώση για όλα αυτά τα ζητήματα της λογοδοσίας και να τις προωθήσει αυτές τις προτάσεις, γιατί τις χρειάζονται και έχει γίνει ήδη όλη η δουλειά βάσης. Οπότε και πάλι συγχαρητήρια και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πολύ κυρία Λαδί. Κρατάω, τουλάχιστον από όλα όσα ακούστηκαν, θεωρητική τεκμηρίωση, πλούσια εμπειρική τεκμηρίωση, η πλαισίωση με τον κατάλληλο προβληματισμό, θεωρητικό και αναλυτικό, χρήσιμο εγχειρίδιο για φοιτητές και όχι μόνο, και για δυνητικούς ευρωκράτες, και ταυτόχρονα και ένας βαθύτερος προβληματισμός για ζητήματα λογοδοσίας, αναδεικνύοντας και φέροντας στην επικαιρότητα και οργανισμούς και κομμάτια του διοικητικού μηχανισμού που δεν έχουν μέχρι στιγμής προσεχθεί ιδιαίτερα. Τα agencies είναι η κλασική περίπτωση. Οπότε, κύριε Παπαβίλη, αναρωτιέμαι τι άλλο έχουμε να προσθέσουμε σε αυτά τα πράγματα τα οποία αναφέρθηκαν ήδη. Ποια είναι η δική σας οπτική γωνία και άποψη για το βιβλίο? Λοιπόν, να πω και εγώ την καλησπέρα μου. Να ευχαριστήσω τον Γιώργο, τον φίλο τον Γιώργο, για την τιμή που μου έκανε να εισφέρω κι εγώ κάποιες σκέψεις αναφορικά με το πολύ ωραίο βιβλίο το οποίο έγραψε. Και μάλιστα μου άρεσε πάντοτε να το πω λίγο διαφορετικά. Δίνω βάση στις πρώτες σκέψεις, όχι στις δεύτερες, στις τρίτες. Γιατί οι πρώτες σκέψεις μας δείχνουν την ψυχή μας. Μας δείχνουν αυτό ακριβώς που αισθανόμαστε. Οι δεύτερες, οι τρίτες, το δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο κεφάλαιο, μπορεί να είναι και κάποια πράγματα τα οποία θέλαμε εμείς να τα διορθώσουμε σε έναν έτσι πιο μεταγενέστερο χρόνο. Όταν πάντοτε γράφουμε τα βιβλία μας, έτσι, πάντοτε βάζουμε μια αφιέρωση. Βλέπω λοιπόν την αφιέρωση του φίλου του Γιώργου. Θα μου επιτρέψεις, Γιώργο, να τη διαβάσω στους γονείς μου, σαφέστατα, και στους ανθρώπους που αρέσκονται να κολυμπούν στην ανοιχτή θάλασσα με τις δικές τους δυνάμεις. Μου άρεσε πάρα πολύ η έκφραση «ανοιχτή θάλασσα». Μου άρεσε πάρα πολύ το παγόβουνο που βάλατε. Γιατί εδώ είναι κάτι το οποίο και μας παγώνει πάρα πολύ, αλλά και αρκετές φορές μας ζεσταίνει και πάρα πολύ, άσχετα αν εδώ έχουμε το παγόβουνο. Και αυτό γιατί? Γιατί αν θα μιλούσαμε για κάποια χρόνια πριν, 10 χρόνια και βάλε, εάν όντως υπάρχει ο όρος Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση, θα ψαχνόμασταν. Θυμάμαι το διαγωνισμό Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης 2008 πρώτο στάδιο, όπου υπήρχε μέσα στην εκφώνηση του θέματος του πρώτου σταδίου Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση. Και έψαχναν οι υποψήφοι του πρώτου σταδίου. Τι είναι Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση, πού υπάρχει κάποιο βιβλίο, κάτι να ψάξουμε να βρούμε. Ο Γιώργος έρχεται να μας βάλει σε δύσκολες σκέψεις. Και το κάνει με έναν πολύ πετυχημένο τρόπο.
δύσκολες σκέψεις. Και σε εμάς που δεν είμαστε τόσο πολύ του ευρωπαϊκού δικαίου, που είμαστε λίγο του συνταγματικού δικαίου, του δημοσίου δικαίου, σε αυτή την πολύ μεγάλη επιστημονική αντιπαλότητα, ποιος υπερισχύει έναντι ποιου, το Σύνταγμα, γελάει η Μαρίλη Πραβίτα, η συνάδελφος από το ΕΚΠΑ, μαζί με τη Μαντώ που κάθονται, όπως βλέπουμε εμείς αριστερά μας, τη Λαμπροπούλου, εκλεκτές συναδέλφισες. Αν υπερισχύει το Σύνταγμα έναντι του ενωσιακού δικαίου, ναι ή όχι και γιατί. Αν τα ελληνικά δικαστήρια έχουν πάρει κάποια θέση σε αυτή την αντιπαλότητα, κανένα δεν έχει πάρει σαφή θέση. Συμβούλιο Επικρατείας όσες φορές προσπάθησε να κρίνει, προσπάθησε μέσα εισαγωγικά, πάντοτε το παιδί το μοίρασε και στις δύο μανάδες. Ποτέ δεν έδωσε το παιδί ατόφιο στη μία μάνα από τις δύο που το διεκδικούν. Σας πάω λίγο σε αυτά που μαθαίναν παλιά στα θρησκευτικά. Γιατί δεν πήρε κανένα ανώτατο δικαστήριο πραγματικά το θάρρος να απαντήσει σε αυτό το πολύ μεγάλο ερώτημα. Και θα μου πείτε γιατί πολύ μεγάλο ερώτημα. Γιατί εκεί πλέον ο όρος Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση θα είχε ένα διαφορετικό νόημα. Θα είχαμε μία δημόσια διοίκηση υπό το καθεστώς της συναλληλίας, της συνεργασίας, ή θα είχαμε δύο διαφορετικές αυτόνομες δημόσιες διοικήσεις, μία εθνική και μία ενωσιακή, όπου η μία θα έκανε τη δική της δουλειά με βάση το δικό της αυτόνομο θεσμικό πλαίσιο. Άρα έχουμε υπαλλήλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουμε και δημοσίους υπαλλήλους εδώ στην Ελλάδα. Δύο διαφορετικά νομοθετικά καθεστώτα, δύο διαφορετικές ομάδες. Είπε πριν η αγαπητή Στέλλα προτάσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ δεν θα πω, Στέλλα μου, προτάσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πω και προτάσεις και προς την ελληνική δημόσια διοίκηση ακόμα. Εκεί όπου ξεχνάμε στην ελληνική δημόσια διοίκηση, αλλά θα έλεγα ακόμα και στα πολιτιακά όργανα, ότι υπάρχει αυτή η σχέση η οποία κάποια στιγμή πρέπει να ισορροπήσει μεταξύ ενωσιακού δικαίου και εθνικού δικαίου. Θα θυμίσω τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, άρθρο 16, παράγραφος 5, παράγραφος 8 ή το ενωσιακό δίκαιο. Να πάμε στην περίπτωση με τα Τέμπη, εδώ δεν έχουμε ενωσιακό δίκαιο, έχουμε το 86 ατόφιο, άρα ο εισαγγελέας ή η εισαγγελία της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν εγγύζει εδώ. Να πάμε και σε άλλα πράγματα, να πάμε στο προεδρικό διάταγμα το 164 του 2004, επί Προκοπίου Παυλοπούλου, Υπουργού των Εσωτερικών, με την τακτοποίηση, να το πούμε σε εισαγωγικά, των τότε συμβασιούχων, και αν το 103 παράγραφος 8 ήταν αντίθετο προς το ενωσιακό δίκαιο, που εκεί πέρα το Συμβούλιο της Επικρατείας στο πρακτικό επεξεργασίας του κανονιστικού προεδρικού διατάγματος δεν πήρε καμία θέση ή έκανε τέλος πάντων μία ερμηνεία η οποία δεν ήταν σταθερή για μένα. Βλέπουμε λοιπόν τον Γιώργο να προσπαθεί να κολυμπήσει όχι απλώς σε ανοιχτές θάλασσες, αλλά σε πολύ βαθιές θάλασσες. Και κολυμπά με μία άνεση. Και δεν το λέω επειδή είναι δίπλα. Ο Γιώργος με γνωρίζει από τη συνεργασία που έχουμε και στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, στη θεματική που έχει να κάνει σχέση με την τοπική αυτοδιοίκηση και την αποκέντρωση, όπως και με άλλους συναδέλφους, τον Γιώργο το Φλέρη που βλέπω, τον Βασίλη τον Μαστρογιάννη, εκλεκτούς συναδέλφους. Προσπαθεί να βρει, κατά την άποψή μου, πού αυτή η διοικητική μηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με πολύ σοφή θα έλεγα, όχι απλώς ορθή, νομοθετική προσέγγιση κάποιων πραγμάτων, κώδικας ορθής διοικητικής συμπεριφοράς. Δεν υπάρχει κάτι σε εθνικό πλαίσιο. Μας το δίνει όμως το πλαίσιο της αρχές το ενωσιακό δίκαιο. Εάν ρωτήσετε κάποιον αυτή τη στιγμή στη δημόσια δίκη, σας πει τι είναι ο κώδικας ορθής διοικητικής συμπεριφοράς, θα σας πει να γκουγκλάρω για να το βρω. Δεν υπάρχει κάτι. Ή να δούμε πραγματικά πώς λειτουργούν με βάση τον κανονισμό τους, όπως το έχει πολύ ωραία εδώ ο Γιώργος, όλα αυτά τα θεσμικά όργανα, τα οποία ναι μεν τα γνωρίζουμε από το κλασικό ευρωπαϊκό δίκαιο, τα βιβλία του ευρωπαϊκού δικαίου σοφών συναδέλφων, αλλά το ζήτημα είναι να δούμε λίγο τον κανόνα δικαίου ως κανόνα δικαίου. Μήπως θα πρέπει να φύγουμε από τον κανόνα δικαίου και να πάμε στο κομμάτι της πρακτικής εφαρμογής, τέλος πάντων, του κανόνα δικαίου. Και πώς μπορεί να υπάρχει αυτή η συνεργασία μεταξύ ενωσιακών και εθνικών αρχών. Γιατί αυτό είναι το όλο ζήτημα στη σχέση μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βλέπετε, γιατί είμαστε σε μια προεκλογική περίοδο. Κοντά 60 ημέρες, λιγότερο από 60 ημέρες από τις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Και όλοι αυτοί οι οποίοι θα μας εκπροσωπήσουν, αν τους ρωτήσουμε πραγματικά
όχι Στέλλα μου τι είναι οι υπηρεσίες, αλλά τι είναι η Επιτροπή. Τι είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Μάλλον το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το ξέρουν γιατί θέλουν να κατέβουν και να εκλεγούν σε αυτό. Εννοείται, έτσι. Λοιπόν, αλλά αν τους ρωτήσει κάποιος τι είναι κανονισμός, τι είναι οδηγία, το κλασικό. Πρώτο εξαμηνάκι σε αυτούς που κάνουν ενωσιακό δίκαιο. Θα σας πούν δεν ξέρω. Και φυσικά εδώ βλέπουμε και κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε όλοι μας και να το δούμε με έναν πολύ σοβαρό τρόπο. Πραγματικά, τι θέλουμε να μας εκπροσωπήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλουμε παρουσιαστές, ποδοσφαιριστές, μπασκεμπολίστες, τράπερς. Τι θέλουμε. Μοντέλα, όπως το είπατε πολύ ωραία. Δεν θέλω να θίξω επαγγέλματα, γιατί με βάση το Σύνταγμα, έτσι όπως το διδάσκουμε κι εμείς, ο καθένας δικαιούται να συμμετάσχει στην πολιτική ζωή της χώρας. Δεν μπορείς να του κόψεις το δικαίωμα αυτό. Αλλά σε μία δόση, και συγχωρέστε με έτσι για τις εκφράσεις που χρησιμοποιώ, θα πρέπει να δούμε τέλος πάντων ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θα λειτουργήσουν ως ενδιάμεση κρίκη μεταξύ του ελληνικού κράτους και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που θα μας φέρουν πιο κοντά σε αυτά τα οποία πολύ ωραία περιγράφει ο Γιώργος. Άρα τι θέλουμε. Θέλουμε κάποιους οι οποίοι έχουν ένα πολύ ωραίο στυλ, βαφώνται ωραία, έχουν πολύ ωραίους τρόπους, ή θέλουμε αυτούς οι οποίοι πραγματικά θα φέρουν κοντά την Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ελλάδα, γιατί αυτό είναι που πιστεύουμε και το κάνει ο Γιώργος εδώ πράξη με τον τρόπο του. Να φέρουμε κοντά την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Ελλάδα, όχι την Ελλάδα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό έχουμε ανάγκη εμείς. Να έρθουν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί πιο κοντά εδώ στους δικούς μας τους θεσμούς. Θα χαρώ πολύ να δω το επόμενο πόνημα του Γιώργου για την τοπική αυτοδιοίκηση, που ξέρω Γιώργος ότι ασχολούμαι 23 χρόνια με την τοπική αυτοδιοίκηση. Να δούμε πραγματικά οι θεσμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης πώς έχουν συνδράμει η γραφειοκρατία της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτή την πολυεπίπεδη, θα το έλεγα, όχι πολυεπίπεδη διακυβέρνηση θα το έλεγα. Πραγματικά πώς συνέδραμαν στην κεντρική διοίκηση, πώς συνέδραμαν στην αποκεντρωμένη διοίκηση, πώς συνέδραμαν στην τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού. Ξέρουν αλήθεια τι είναι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή των Περιφερειών. Αναφερόμαστε στην πολυεπίπεδη διακυβέρνηση. Ο Έλληνας νομοθέτης πραγματικά δεν ξέρει τι είναι η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση και θα σας το πω. Πολύ απλά. Γιατί ναι, μεν μπορεί πριν από 6-7 μήνες να είχαμε το νομοσχέδιο για την πολυεπίπεδη διακυβέρνηση στο πλαίσιο της υποχρέωσής μας μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης να φέρουμε ένα νομοθέτημα για την πολυεπίπεδη διακυβέρνηση. Αλλά εάν πάρει κάποιος και συγκρίνει τους δύο ορισμούς της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης μεταξύ της Λευκής Βίβλου, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής των Περιφερειών και του Έλληνα νομοθέτη, θα δείτε ότι μιλάμε για τη μέρα με τη νύχτα. Δεν ξέρει το αριστερό το χέρι τι κάνει το δεξί το χέρι και το αντίστροφο. Άρα υπάρχει μια απόσταση από αυτήν την γραφειοκρατία που αναφέρει ο αγαπητός Γιώργος, ο αγαπητός συνάδελφος, σε σχέση με την πρακτική εφαρμογή στο εθνικό επίπεδο. Γιατί αρκετές φορές και όταν εμείς στο επάγγελμά μας καλούμαστε να υποστηρίξουμε μια προσφυγή, να υποστηρίξουμε μια ένσταση, ο Βασίλης τα ξέρει καλύτερα που έχει ασκήσει και δημόσια διοίκηση, ο Μαστρογιάννης, σε ανώτατο επίπεδο, όχι απλώς ανώτερο, ανώτατο επίπεδο, τον κλάδο το δικό του, τον κλάδο της προστασίας του πολίτη. Τα στελέχη της ελληνικής δημόσιας διοίκησης δεν γνωρίζουν ότι στον έλεγχο νομιμότητας θα πρέπει να δουν αν το υφιστάμενο όργανο εφήρμοσε εσφαλμένα ή δεν εφήρμοσε καθόλου ενωσιακό δίκαιο. Και έχουν τη σκέψη τους, το μυαλό τους, το εάν παραβιάστηκε το Σύνταγμα, αν παραβιάστηκε ο κώδικας διοικητικής διαδικασίας, αν παραβιάστηκε ο νόμος ο ελληνικός, αν παραβιάστηκε το οποιοδήποτε κανονιστικό διάταγμα. Δεν έχουν στο μυαλό τους ότι υπάρχει και ένα ενωσιακό δίκαιο το οποίο από τη δεκαετία του 80 μας δεσμεύει. Δεν έχουν στο μυαλό τους ότι έχουμε κάποιον κανονισμό τον οποίο πρέπει να εφαρμόσουμε χωρίς δεύτερη κουβέντα και κάποια οδηγία την οποία αρκετές φορές ξεχνάμε να ενσωματώσουμε. Περνάνε έτη και έτη, όπως λέει και η Εκκλησία μας, λοιπόν, να το πω λίγο μεταφορικά, και ξεχνάνε να ενσωματώσουν οδηγία και τα βλέπουμε μετά και έχουμε τα πρόστιμα και έχουμε και τις αγωγές που γίνονται στα διοικητικά δικαστήρια με βάση το άρθρο 105 του Εισαγωγικού Νόμου του Αστικού Κώδικα για αποζημιώσεις, για μη ενσωμάτωση ενωσιακής οδηγίας. Αυτό θα το έλεγα, και συγχωρέστε με για την έκφρασή μου, το χάλι της ελληνικής δημόσιας διοίκησης. Υπό την έννοια ότι δεν έρχονται να εφαρμόσουν το ενωσιακό δίκαιο όπως πρέπει. Όχι μόνο να γνωρίζουν πώς λειτουργεί η διοικητική μηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκεί πέρα έχουμε μαύρα μεσάνυχτα.
Εάν τους ρωτήσετε πώς παράγεται μια οδηγία, ένας κανονισμός, δεν ξέρουν. Θα μου πείτε είναι στη δουλειά τους, είναι στο έργο τους. Όχι. Αλλά να γνωρίζουν τουλάχιστον ότι τι σημαίνει κανονισμός, τι σημαίνει οδηγία. Όταν εισηγούνται κάτι, όλες αυτές τις ατέλειες και όλες αυτές τις αδυναμίες, ο Γιώργος τις τονίζει και άμεσα και έμεσα μες στο βιβλίο του. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί δεν κουράζει τον αναγνώστη. Καμιά φορά γράφουμε και εμείς, γράφω κι εγώ, γράφει και η Στέλλα, έτσι, γράφουν και οι συνάδελφοι. Και λένε μετά, ποιος θα τα διαβάσει όλα αυτά τα οποία γράφουμε. Ο Γιώργος κατάφερε πραγματικά με έναν έτσι πολύ ωραίο τρόπο, χωρίς να ξεφεύγει, να μας παρουσιάσει πολλά βασικά στοιχεία αυτής της διοικητικής μηχανής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα μιλάμε για ένα τρένο με δύο μηχανές, μία ενωσιακή και μία εθνική. Νομίζω ναι, αυτό το τρένο μπορεί να σηκώσει και τις δύο μηχανές. Καμία μηχανή δεν έχει διαφορά από την άλλη. Γιατί? Γιατί και το ενωσιακό μπορεί να συμπληρώσει το εθνικό, αλλά και το εθνικό μπορεί να δώσει κάποιες αρχές τις οποίες ή με τις οποίες μπορεί να βελτιωθεί το ενωσιακό δίκαιο, τις αξίες οι οποίες έγιναν δεκτές από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που ήταν αξίες των κρατών μελών της. Άρα δεν ήταν αξίες που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση και τις μεταβίβασε, μετέφερε, πείτε το πώς θέλετε, στα κράτη-μέλη. Θα μπορούσαμε να λέμε πολλές ώρες και δεν θέλω να σας κουράσω. Αυτό που θέλω να ευχηθώ στον Γιώργο μέσα από την καρδιά μου, να συνεχίσει. Να συνεχίσει να αμφισβητεί, όχι να γράφει. Και αυτό γιατί όταν εμείς αμφισβητούμε, μας δίνεται το κίνητρο για να γράψουμε. Όταν εμείς είμαστε ειλικρινείς, μας δίνεται το κίνητρο για να γράψουμε. Και ο Γιώργος τα έχει όλα αυτά τα στοιχεία. Και πιστεύω πως το επόμενο που θα κάνει για την τοπική αυτοδιοίκηση και για τις υπόλοιπες βαθμίδες διοίκησης, θα μας δώσει και σε εμάς, τους λίγο πιο παλιούς, με τη γυρασμένη νοοτροπία ενδεχομένως Γιώργο, με το γυρασμένο μυαλό, τη δυνατότητα να δούμε και κάποιες άλλες πιο ανοιχτές θάλασσες ακόμα, τις οποίες δεν τις είδαμε. Και να κολυμπήσουμε κι εμείς με αυτό το θάρρος που κολυμπάς κι εσύ και με αυτό το θάρρος που αντιμετωπίζεις αυτό το παγόβουνο. Γιατί να το πω και λίγο λαϊκά, αυτή είναι η μαγιά. Να έχεις να αντιμετωπίσεις τον ωκεανό, να αντιμετωπίσεις το παγόβουνο και να βγαίνεις νικητής. Και πιστεύω ότι στην πρώτη σου προσπάθεια τα κατάφερες. Ελπίζω να διαλύσουμε το παγόβουνο στη δεύτερη. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ωραία.